Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κέικ υπερπαραγωγή. Θα βάλουμε μήλο μέσα, κανέλα, τρούφα. Θα γίνει φανταστικό, είναι και νηστίσιμο, οπότε να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα κάνω τις μετρήσεις με κούπες, θα σας λέω όμως και τα γραμμάρια για να μην έχετε πρόβλημα. Έτσι, μία κούπα χωράει 250 γραμμάρια νερό, χυμό δηλαδή. Λοιπόν, μία κούπα ζάχαρη είναι 240 γραμμάρια. Εντάξει. Μισή κούπα σπορέλαιο είναι 120 γραμμάρια. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 2 βανίλιες. Ένα φλιτζάνι χυμό πορτοκάλι. 250 γραμμάρια είναι. Ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Ανακατεύουμε λίγο. Και το ρίχνουμε στο μείγμα μας. Βλέπετε αφρίζει. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι και ανακατεύουμε. «500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μία συσκευασία». Σε αυτό το σημείο θα ανάψετε το φούρνο σας 160 βαθμούς αέρα ή 170 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, τέλος θα προσθέσουμε 125 γραμμάρια νερό. Ανακατεύουμε καλά. Μαζεύουμε λίγο με μία σπάτουλα. Κάνουμε ένα τελευταίο ανακάτεμα. Θα ρίξουμε 50 γραμμάρια τρούφα. Έτσι, κουβερτούρα. Και πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τα μήλα μας. 3 μήλα, έτσι, μισό κιλό. Θα τα καθαρίσουμε. Θα τα κόψουμε σε κομμάτια. Πάμε και τα τελευταία μας. Ωραία. Θα βάλουμε σε ένα μπολ τα μήλα μας όλα. Θα ρίξουμε 3 κουταλιές στη σούπα ζάχαρη και μία γερή κουταλιά κανέλα. Θα ανακατέψουμε. Θα τα βάλουμε και αυτά μέσα στο μείγμα. Και να σας εξηγήσω, γιατί πάντα σας εξηγώ. Τη ζάχαρη στα μήλα την εβάζουμε γιατί όταν θα αρχίσει να ψήνεται το κέικ θα καραμελώσουν. Έτσι. Ωραία.
Έχουμε μία φόρμα του κέικ, ψεκάζουμε με σπορέλαιο, με ένα πινέλο. Αυτό αν έχετε καλή φόρμα. Αν δεν έχετε καλή φόρμα, καλό είναι να βάλετε και λίγο αλεύρι. Έτσι. Εγώ έχω καλή φόρμα, δεν χρειάζεται να βάλω αλεύρι απ' έξω. Να θωρακίσω δηλαδή το κέικ μου με αλεύρι. Ρίχνουμε μέσα το μείγμα. Μαζεύουμε και το υπόλοιπο. Με ένα χαρτάκι σκουπίζουμε. Χτυπάμε λιγάκι να φύγει τυχόν αέρας και πάμε για ψήσιμο. 160 βαθμούς αέρα περίπου για 50 λεπτά ή 170 αντιστάσεις ίδια ώρα. Θα κάνουμε το τσεκάρισμα με το ξύλο ή με ένα μαχαιράκι να δούμε αν είναι έτοιμο και είναι όλα ok. Πάμε για ψήσιμο. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Το αφήνετε να κρυώσει λιγάκι και ξεφορμάρετε. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!